Σήμερα έχουμε τη χαρά και την τιμή να φιλοξενούμε στο χώρο μας δύο εξαιρετικές pastry chef και αγαπημένες φυσικά, την Κατερίνα και τη Φάνια. Θα μας δώσουν απαντήσεις εάν ένα γλυκό μπορεί να είναι το ίδιο νόστιμο όταν είναι και vegan και not vegan. Λοιπόν, σκέφτηκα με το τρομερό μου μυαλό και με την τρομερή μου έμπνευση να κάνουμε ένα blind taste και να φτιάξετε ένα γλυκάκι, να έρθω εγώ μετά να το δοκιμάσω και αν μπορέσω να μαντέψω ποιο είναι vegan και ποιο όχι. Τζόκερ θα το παίξω, μην νομίζετε. Μάλιστα. Αλλά οκ, εντάξει. Οκ. Λοιπόν, επειδή έχω να στείλω κάτι mail και να κάνω κάτι δουλειές, ξέρετε τώρα τεχνικός είμαι, θα σας αφήσω μόνες να δημιουργήσετε. Θέλω απλά να μου πείτε, επειδή σίγουρα θα πεινάσω σε λίγο, τι θα φάω. Θα φας μία τάρτα με σοκολάτα γάλακτος. Οκ. Μπορώ να φάω τάρτα με σοκολάτα γάλακτος και να είναι vegan. Εννοείται ότι μπορείς. Ορίστε, Κάλεμπο, NXT. Ωραία. Μάλιστα. Και εσύ. Εγώ αγαπημένη οφθέτος. Οκ. Τέλεια. Λοιπόν, να σου πω, εγώ λέω να βάλουμε μέσα και καινούριο feeling βερίκοκο από δακίδι. Είναι τέλειο για γεμίσεις, για τα πάντα. Ψήνεται. Εννοείται ότι ψήνεται. Τέλεια. Λοιπόν, να βάλουμε και μία κατοστάρα της Καλεμπό. Ναι. Να το κάνουμε τζιαντούκια βερίκοκο. Τέλειο. Πάμε. Λοιπόν, τέλος. Τέλος, ναι, φωνάζουμε Δημοσθένη. Ναι. Δεν νομίζω να καταλάβει κάτι. Με τίποτα. Δημοσθένη! Το μόνο σίγουρο είναι ότι εμφανισιακά είναι ίδιες. Σίγουρα θα μπερδευτώ. Οι θέσεις είναι τυχαίες, να ξέρεις. Ωραία. Ακόμα πιο δύσκολο. Τρώω και βλέπουμε. Ποια είναι η vegan και ποια είναι η no vegan. Για πες. Θα πάρω τη βοήθεια του κοινού. Όχι. 50-50 είναι ήδη. Θα πω ότι η vegan ήταν αυτή. Είσαι λάθος. Εντάξει, και έχασες. Συγγνώμη. Η vegan είναι αυτή. Και οι θέσεις δεν ήταν τυχαίες. Παρετούμε.